κουτάβι σας κοντεύει να γίνει 1 χρόνο και αναρωτιέστε τι πρέπει να κάνετε με την τροφή του. Χρειάζεται να αλλάξετε διατροφή στο κουτάβι σας τώρα που άρχισε να ενηλικιώνεται? Αν ναι, πότε πρέπει να αρχίσετε να το ταΐζετε με τροφή για ενήλικους σκύλους? Όσο ήταν μικρό το κουτάβι σας, αναπτυσσόταν και χρειαζόταν περισσότερα θρεπτικά συστατικά και θερμίδες σε σχέση με έναν ενήλικο σκύλο. Πολλές πρωτεΐνες και λίπος για την ανάπτυξή του, συστατικά όπως ω3 και ω6 λιπαρά οξέα, ένζημα, βιταμίνες και αιχνοστοιχεία για την ανάπτυξη του σκελετού, των οργάνων και την ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος. Ωστόσο, τώρα το κουτάβι σας έχει πλησιάσει την ενοικίωσή του και δεν έχει πλέον τις ίδιες αυξημένες ανάγκες. Εφόσον συνεχίζει να του χορηγείτε τροφή για κουτάβια, τα υψηλά επίπεδα πρωτεϊνών και λίπους θα κάνουν το ζώο σας να παχύνει, με όλες τις αρνητικές συνέπειες που αυτό μπορεί να προκαλέσει στην υγεία του. Πότε όμως είναι η καλύτερη ηλικία για να μεταβεί το κουτάβι σας στην τροφή για ενήλικους σκύλους? Η απάντηση είναι απλή: όταν σταματήσει να αναπτύσσεται. Αν όμως θέλουμε να προσδιορίσουμε χρονικά το πότε σταματάνε να αναπτύσσονται τα κουτάβια, πρέπει να λάβουμε υπόψη και άλλες παραμέτρους. Το πιο σημαντικό είναι σε ποια κατηγορία μεγέθους ανήκει το σκυλάκι σας. Σε γενικές γραμμές, οι σκύλοι μικρόσωμων φυλών ενηλικιώνονται γρηγορότερα σε σχέση με τα κουτάβια μεγαλόσωμα ή γιγαντόσωμων φυλών. Συγκεκριμένα, η ανάπτυξή τους ολοκληρώνεται περίπου στους 8 με 12 μήνες στα κουτάβια μικρόσωμων φυλών, φυλές δηλαδή που φτάνουν μέχρι 10 κιλά ενήλικου βάρους. Γύρω στους 15 με 18 μήνες στα κουτάβια μεσαίου μεγέθους φυλών, φυλές δηλαδή που φτάνουν μεταξύ 10 με 25 κιλών ενήλικου βάρους, και γύρω στους 15 με 18 μήνες στα κουτάβια μεγαλόσωμων φυλών, 25 με 50 κιλά ενήλικου βάρους. Στα κουτάβια των γιγαντόσωμων φυλών, δηλαδή περισσότερα από 50 κιλά ενήλικου βάρους, η ενηλικίωσή τους συμβαίνει στα 18 με 24 μήνες. Ωστόσο, υπάρχουν και άλλες παράμετροι που πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας. Μια από αυτές είναι η δραστηριότητα του σκύλου σας. Αν το κουτάβι σας ανήκει στις πιο δραστήριες και ενεργητικές φύλες ή ασκείται πολύ, ίσως χρειάζεται να μείνει στην τροφή για κουτάβια για λίγο περισσότερο χρόνο. Αντίθετα, αν το σκυλάκι σας απολαμβάνει πιο πολύ την καθιστική ζωή, η μετάβαση στην τροφή των ενήλικων σκύλων μπορεί να γίνει γρηγορότερα. Ο κτηνίατρός σας μπορεί να κάνει μια εξατομικευμένη αξιολόγηση για το κουτάβι σας με βάση τις ιδιαίτερες ανάγκες και τα χαρακτηριστικά του, αλλά και τον τρόπο ζωής του. Κάτι άλλο πρέπει να γνωρίζετε είναι ότι αν το ζώο σας στηρωθεί, ευτυχιστεί όπως λέμε για τα κτηνικά ζώα, αυτό πρέπει να το λάβετε υπόψη σας στην επιλογή της τροφής που θα του δώσετε. Μετά την επέμβαση, συνήθως παρατηρείται μια επιβράδυση του μεταβολισμού τους, με αποτέλεσμα να εμφανίζεται μια ελαφριά τάση στο ζώο σας για να παχύνει. Για τον λόγο αυτό, είναι προτιμότερο να επιλέξετε μια τροφή η οποία είναι ειδική για στηρωμένα ή ευνοχισμένα ζώα. Τέλος, είναι σημαντικό να τονίσουμε το εξής: οποτεδήποτε κάνετε μια αλλαγή στη διατροφή του ζώου σας, πρέπει να γίνει σταδιακά. Αν η αλλαγή γίνει απότομα, μπορεί να αναστατωθεί το στομάχι και τα έντερα του ζώου σας και να έχει προβλήματα, όπως εμετούς ή διάρρεια. Επίσης, μπορεί ο σκύλος σας να μην αποδεχθεί εύκολα την καινούργια τροφή. Ο πιο σωστός τρόπος αλλαγής από την τροφή που δίνετε στο κουταβάκι σας σε μια τροφή για ενήλικους σκύλους είναι να κάνετε μια σταδιακή αλλαγή, αναμειγνύοντας τις δύο τροφές, την παλιά και την καινούργια, για μια περίοδο τουλάχιστον 4 ημερών, ως εξής. Για την πρώτη και δεύτερη ημέρα, γεμίστε το μπολ του σκύλου σας με 75% από την τροφή για τα κουτάκια και 25% από την τροφή για ενήλικους σκύλους. Την τρίτη και τέταρτη ημέρα, ανακατέψτε το φαγητό για ενήλικους σκύλους και κουτάβια σε αναλογία 50-50. Την πέμπτη με έκτη ημέρα, δώστε στο σκύλο σας ένα μείγμα που αποτελείται από 75% τροφή για ενήλικα ζώα και 25% για κουτάβια. Και την έβδομη ημέρα, κάντε 100% μετάβαση στην τροφή για ενήλικα σκυλιά. Για να μην έχετε προβλήματα με τη μετάβαση στη γεύση της νέας τροφής, ιδιαίτερα αν ο σκύλος σας είναι λίγο ιδιότροπος με τις γεύσεις του, θα μπορούσατε να δώσετε στο ζώο σας τροφή για ενήλικους σκύλους της ίδιας μάρκας με αυτή που έτρεγε ως κουτάβι, εφόσον είστε ευχαριστημένοι με την ποιότητά της και άρεσε στο ζώο σας.